Έτοιμος. Είμαι επιχειρηματίας και αυτή τη στιγμή έχω 6 επιχειρήσεις. Έχω 3 επιχειρήσεις και στη μία είμαι συνέτερος με τον Δημήτρη τον Χελιδόνη. Θυμάμαι χαρακτηριστικά όταν κάποια στιγμή ήρθε ο Δημήτρης και μου λέει: Δημήτρη, πρέπει να σταματήσεις να δουλεύεις 20 ώρες τη μέρα, γιατί έχεις καταφέρει, έχεις βγάλει πάνω από 100.000 ευρώ και πρέπει σιγά σιγά να ζήσεις τη ζωή σου. Ανυπομονώ πολύ να βγω στους Dragons, να τους παρουσιάσουμε την ιδέα μας και είμαι σίγουρος ότι θα φύγουμε με κάποιο deal. Το έχουμε. Φύγαμε. Οι Δημήτριδες θα επιστρατεύσουν το καλό track record και την επιχειρηματική τους πειθό για να περάσουν το τεστ των Dragons. Καλησπέρα, Dragons. Εγώ είμαι ο Δημήτρης Χατζημιχαηλίδης. Και εγώ είμαι ο Δημήτρης Χελιδόνης. Και σήμερα θέλουμε να σας παρουσιάσουμε το Koala. Το Koala είναι το μεγαλύτερο marketplace που προσφέρει digital υπηρεσίες στην Ελλάδα. Sorry. Πειράζει. Take your time. Άλλο, σιγά σιγά. Καλώς. Take your time, όσο θες. Είναι μέχρι να λυθούνε, πάρουν τα πάνω τους. Σας έλεγα τόση πολύ τέτοια στην τηλεόραση που τώρα αγχώθηκα περισσότερο. Όχι ρε εσύ, τι άνετα. Δεν έπρεπε να δω τα επεισόδια, δεν έπρεπε. Δημήτρη, όταν κολλάς θα βλέπεις είτε το Δημήτρη είτε εμένα που δεν μας έχεις ξαναδεί, οπότε είσαι ήρεμος. Σωστό, σωστό. Εγώ είμαι ο Δημήτρης ο Χελιδόνης. Το μάθαμε αυτό, εντάξει. Θα σας δώσω ένα απλό παράδειγμα για το τι ανάγκες καλύπτουμε. Ας πούμε ότι ένας επιχειρηματίας θέλει για την επιχείρησή του να βρει κάποιον να του κάνει μία digital marketing υπηρεσία. Είναι κατασκευή ιστοσελίδας, είναι δημιουργικά για social media, είναι ένα άρθρο για το site του, για το blog του. Μαζέψαμε όλους τους freelancers και τους βάλαμε σε ένα marketplace ώστε να μπαίνει ο επιχειρηματίας στην κατηγορία που θέλει και να μιλάει απευθείας με τον freelancer, να βλέπει στο προφίλ του αξιολογήσεις από άλλες δουλειές, να μπορεί να ανοίξει chat συνομιλία ώστε να διαπραγματευτεί και την τιμή του. Και το πιο βασικό απ' όλα είναι ότι όταν αγοράζει μέσα από το Koala, εμείς προσφέρουμε μια εγγύηση επιστροφής χρημάτων που αν δεν παραλάβει αυτό που ζήτησε στον χρόνο που το ζήτησε, είναι προστατευμένος και μπορεί να ζητήσει τα χρήματά του πίσω. Είναι live το Koala στο App Store. Το Koala είναι live τα τελευταία 2,5 χρόνια. Δεν είναι εφαρμογή, αν μου επιτρέπεις, είναι website. Οκ, ωραία, τέλεια. Έχουμε διεκπαιρεώσει 110.000 ευρώ σε τζίρο τα 2,5 χρόνια τα οποία τρέχουμε. Εμείς πληρωνόμαστε μόνο με προμήθεια 20% από κάθε συναλλαγή. Το 2022 κάναμε τζίρο 38.000 ευρώ σε παραγγελίες. Το 2023, τους πρώτους 5 μήνες, 40.000 ευρώ. Άρα μεγαλώνεται. Ναι, σωστά. Ήρθαμε να προσφέρουμε το 5% του Koala για 70.000 ευρώ. 1.400 όταν αυτή τη στιγμή ο δικός σας τζίρος θα είναι 18.000 προ εξόδων της εταιρείας. Σωστά. Άρα ζημιογόνα full. Πριν 7 χρόνια δημιούργησα το πρώτο marketplace μου στην Αμερική. Τον πρώτο χρόνο έκανε τζίρο 1,5 χιλιάρικο. Το δεύτερο χρόνο έκανε 45.000. Τον τρίτο χρόνο έφτασε να κάνει 110.000. Δεν μου ανήκει ακόμα, το πούλησα, βρήκα την ευκαιρία. Αλλά είδα ότι πολλαπλασιαζόντουσαν τα νούμερα. Το επόμενο βήμα μας είναι να βάλουμε υπηρεσίες, τις οποίες θα τις πληρωνόμαστε εμείς 100%. Για αυτή τη στιγμή έχουμε μαζέψει 3.500 freelancers οι οποίοι δραστηριοποιούνται μέσα από τη σελίδα μας. Έχουμε 2.500 πελάτες οι οποίοι έχουν διεκπαιρεώσει παραγγελίες μέσα από το Koala. Έχουμε 1.500 ολοκληρωμένες παραγγελίες. Εάν βάλουμε ένα average price 65 με 70 ευρώ. 65 ευρώ μόνο. Τι αγοράζεις με 60 ευρώ? Ξεκινάμε από 5 ευρώ, Ναι. Δημιουργία logo. 5 ευρώ μόνο. Ναι, είναι δύσκολο να εμπιστευτεί ένα μεγάλο project που θα εμπιστευόταν σε ένα agency. Γι' αυτό το λόγο το κοινό μας είναι κυρίως μικρομεσαίες επιχειρήσεις ή ιδιώτες. Δεν ισχύει. Έχετε ακούσει το Upwork? Φυσικά το ξέρουμε και το Εγώ είμαι άλλο. πελάτης χρόνια. Εκεί πληρώνεις και πάρα πολλά λεφτά. Το ίδιο πράγμα δηλαδή είναι. Θα μπορούσατε κι εσείς να χρεώνετε μεγάλες δουλειές. Εγώ έχω κάνει επένδυση στο Fiverr, που είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Έλα ρε, σοβαρά. Δεν ήξερα. Ναι, που τώρα είναι στο χρηματιστήριο και είναι ένα κάτι δισεκατομμύριο. Αν μου επιτρέπετε, ουσιαστικά το Koala είναι πιο κοντά στο Fiverr παρά στο Upwork. Επειδή κάνετε μόνο 2,5 χρόνια αυτό, πρέπει να κάνετε και κάτι άλλο. Τι άλλο κάνετε? Εγώ είμαι ανταγωνιστής του Koala. Εγώ έχω ένα digital agency. Εγώ έχω σπουδάσει στην Αμερική, στο Cal State LA, California State University Los Angeles. Εκεί λοιπόν είχα την ιδέα με 2 φίλους και κάναμε ένα marketplace το οποίο εστίαζε πάνω σε φοιτητές. Όταν καταφέραμε και πιάσαμε να τζιράρουμε 1,5 εκατομμύριο το χρόνο, εγώ και ο δεύτερος συνέτερος βγήκαμε, πουλήσαμε το ποσοστό μας. Αυτοδημιούργητος. Σπάνιο
Αλλά ό,τι έχει καταφέρει, το έχει καταφέρει με την αξία του και έχει πολλά ακόμα να δώσει. Τι ήταν ακριβώς? Λοιπόν, αυτή ήταν μια πλατφόρμα που έμπαινε ο φοιτητής και μπορούσε να κάνει δύο πράγματα. Να βρει έναν tutor να του κάνει online μαθήματα και το δεύτερο ήταν να τον βοηθήσει με τη συγγραφή εργασιών. Δηλαδή, κάποιος που δεν θέλει να κάνει την εργασία του στο πανεπιστήμιο ερχόταν σε εσάς και του τη γράφατε. Σωστά. Δηλαδή, κλέβουμε. Κάνουμε κάτι νόμιμο, αλλά λίγο ανήθικο. Οκ. Και δεν είμαστε οι μόνοι που το κάναμε. Υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα? Υπάρχει και δεν είναι μόνο η πλατφόρμα. Υπάρχει. Μπορούμε να το πούμε. Όταν πούλησα εγώ τη δικιά μου πλατφόρμα, δεν με αφήσανε να το πω δημόσια και να συνδεθώ με την εταιρεία. Είναι η μεγαλύτερη όμως πλατφόρμα σε όλο τον ανταγωνισμό στην Ελλάδα. Τι διάφορα έχει το Koala με το Fiverr ή το Upwork? Καμία. Δεν έχει. Εκεί που ποντάρουμε είναι ότι όπως και το freelancer.com, όταν έκανε το freelancer.gr, δεν ασχολήθηκε με το ελληνικό κοινό. Το Fiverr είναι εδώ, στην Ελλάδα. Το Fiverr είναι fiverr.com και είναι δύσκολο να βρεις freelancers Έλληνες να μιλήσει στα ελληνικά. Σωστό. Είναι όλο ξένοι και τα services είναι όλα στα αγγλικά. Όταν ξεκινήσαμε το Koala, θέλαμε πολύ γρήγορα freelancers. Αυτό που κάναμε ήταν να μπούμε στο Fiverr και να προσπαθήσουμε να κλέψουμε κάποιους freelancers. Ο λόγος που δεν τα καταφέραμε είναι γιατί δεν μπορούσαμε να βρούμε Έλληνες freelancers. Οπότε ένα πολύ βασικό είναι ότι... Όλα έχουν να κάνουν με κλέψιμο με εσάς. Ένας από τους λόγους που ζητάμε τα χρήματα αυτά αυτή τη στιγμή είναι γιατί θέλουμε να την ξαναφτιάξουμε με στόχο να μπορεί να γίνει αναπαραγωγή της πλατφόρμας σε άλλες χώρες, οι οποίες θεωρούμε ότι έχουν παρόμοια οικονομία με την Ελλάδα, δηλαδή στηρίζονται κατά βάση σε μικρές επιχειρήσεις. Το development είναι αυτό, τίποτα είναι. Το development θέλουμε τα χρήματα. Αυτό το στηρίξω εγώ. Εγώ developer είμαι, μπορώ να τρέξω ομάδα, τρέχω ομάδα. Σε τι είναι γραμμένο αυτό, σε τι τρέχει? PHP και σε WordPress. WordPress δεν μπορεί να κάνει πολλά πράγματα όμως. Εμείς κάνουμε πολλά πράγματα. Εγώ μέχρι να γνωρίσω τον Δημήτρη δεν πίστευα ότι κάτι που δεν θα είναι custom θα μπορεί να γίνει σε WordPress σαν το marketplace του Koala. Ποιο είναι το customer acquisition cost? Δημήτρη. Θα μου το πείτε λίγο στα ελληνικά αυτό ή να μου βοηθήσετε λίγο να το πω σωστά. Το κόστος για να αποκτήσετε ένα χρήστη. Sorry, πουλάτε digital services και δεν ξέρετε τι είναι το acquisition cost. Έχεις δίκιο, λέω, με συγχωρείτε. Δεν είμαι με τις ορολογίες, λίγο μπερδεύομαι στα αγγλικά και εγώ πολλές φορές το γινόταν, αλλά είναι στα ελληνικά. Έχετε agency, δηλαδή αυτό είναι βασικό για μένα. Σωστό, έχετε δίκιο, απλά τώρα είναι και το άγχος αυτή τη Δεν στιγμή. Δεν μπορώ να το πειράζει, σκεφτώ πείτε καθαρά. μας το νούμερο. Κοιτάξτε, εμείς αυτή τη στιγμή το budget που επενδύουμε είναι 1.000 ευρώ το μήνα σε διαφήμιση. Μήπως να δούμε Google Analytics, να δούμε πώς. Βεβαίως. Πώς φαίνεται? Γενικά είναι ανωδικό trend. Πολύ. Έχουμε πολύ καλό και το SEO μας, ξέρετε. Γι' αυτό είμαι πολύ περήφανος, γιατί τα αγαπάω και το δουλεύω και εγώ πολύ. Εγώ έχω ένα offer να κάνω. 70.000 ζητήσατε. Πολύ σωστά. Θέλω το 20%. Το valuation είναι off. Εγώ θα έλεγα να μπουν τα λεφτά μέσα σαν safe. Okay. Άμα πάει καλά και σηκώσουν άλλα λεφτά στο δεύτερο Θα πάρουμε discount round, θα πάρουμε discount εμείς από το δεύτερο round. Right. Αλλά μπορούμε να βάλουμε και ένα Cap, μπράβο. Το valuation cap. Π.χ. στον επόμενο γύρο η αποτίμηση δεν μπορεί να ξεπεράσει το 1 εκατομμύριο. Δηλαδή, αν κάνετε αύξηση στα 10 εκατομμύρια, εμείς πάλι θα μπούμε με αποτίμηση του εκατομμυρίου. Λοιπόν, εγώ είμαι εκτός. Δεν καταλαβαίνω τίποτα τώρα, αλλά πάση περιπτώσει συνεχίστε εσείς τη συζήτηση. Θα σε εξηγήσουμε στο τέλος. Μου αρέσετε πάρα πολύ. Μου άρεσε η παρουσίασή σας, μου αρέσει η ενέργειά σας, μου αρέσει το ότι ήσουν στην Αμερική, Αν νόμιζατε ότι είμαι παράνομος μόνιμα, σκέφτομαι πώς να κλέψω. Αυτό την εκστασίασε. Και όχι και παράνομο, εντάξει. Παράνομο. Πιστεύω ότι έχετε μια καταπληκτική προσφορά και γι' αυτό το λόγο είμαι εκτός. Εγώ λέω είμαι μέσα μαζί σου πάντως. Εμείς οι τρεις είμαστε. Και τρεις. Στα λεφτά που ζητήσατε θα χρειαστείτε σίγουρα και άλλα χρήματα εδώ που είστε. Δεν θα χρειαστεί. Σου βάζω όσο στίγμα θες. Θα χρειαστεί ό,τι σίγουρα. θες, όσο θες. Ότι θα χρειαστεί και πολύ γρήγορα μάλιστα. Θέλετε να βάλουμε ένα σχήμα 10%. Θα το χάσεις. Εμείς σας δίνουμε τα λεφτά τώρα και αντί να τσακωθούμε αυτή τη στιγμή ποια είναι η αποτίμηση, θα το δούμε παρέα.
Η ομάδα η οποία σχηματίζεται στο να σας βοηθήσει είναι πάρα πολύ δυνατή. Να σας δείξουμε πώς μπορείτε να βρείτε επενδυτές. Να σας βοηθήσω για Λατινική Αμερική. Υπάρχουν αυτές οι δυνατότητες. Περίμενε, ήταν δική μου ιδέα, εγώ θα μιλήσω. Θα μας βάλεις στο board, okay? Και διότι ήταν δική μου ιδέα, είμαι chairman. Sorry. Θα είσαι chairman σε board μιας εταιρείας η οποία είναι startup. How are you going to do that? Why not? Δεν μπορώ να είμαι chairman του board της εταιρείας, γιατί? Μπορεί. Δεν έχουμε control τώρα από equity, δεν έχουμε control από valuation. Εντάξει, αλλά being a chairman, ποια είναι η διαφορά, ας πούμε? What makes a difference? We have voting rights. Το παίρνω πάνω μου, συγγνώμη Δημήτρη, και λέω valuation cap 1,4 που ζητήσατε. Άρα τι λέμε, η αποτίμησή σας στο μέλλον θα είναι όποια είναι. Δεν ξέρουμε ποια είναι, απλά δεν μπορεί να είναι μεγαλύτερη από 1,4. Δηλαδή, τόσο πολύ ξεψάξαμε πια να μιλάνε και να αναλύουν, άμα δεν γίνει και deal στο τέλος, θα πάρουμε τα βουνά. Και πότε θα την κάνουμε αυτή την αποτίμηση? Όταν αποφασίσεις να σηκώσετε χρήματα. Ακριβώς. Ακριβώς. Όταν θα χάσεις το στοίχημα. Το έβαλες στο στοίχημα, μην κάνεις αυτό το λάθος. Θα το βάλεις στο στοίχημα. Δικό θα βάλεις. Το βάζω. Έλα εδώ. Ρε Λέων, σαν να κλέβεις εκκλησία είναι 10%. αυτό. Το έχεις χάσει ήδη. Μόνο δικό μου ποσοστό. Όχι το Δημήτρη. Έχεις χάσει. Μια και είστε τρεις, μήπως να το κάναμε λίγο πιο στρογγυλό. Με 3 άτομα θα μπορούσαμε να πάμε, εφόσον είναι και ανοιχτή πρόταση. Το βάζουμε 25 στον καθένα. Πολύ τίμιο μου ακούγεται εμένα. Τάσο, είσαι OK? Δεν έχω κανένα πρόβλημα να είναι 25 ο καθένας. Μπορούμε να έχουμε ένα λεπτάκι. Εννοείται. Όσο θέλετε. Και 2. Σας ευχαριστούμε. Είναι 3. Ναι. 3 άνθρωποι. 3 δυνάμεις. Τα παιδιά είναι συμπαθέστατα πάντως. Αυτό έχω να σας πω. Εγώ πιστεύω σε εμάς ότι θα πάει πάνω από 1.400 που λένε σήμερα. Κοίταξε, για μένα, εάν πιστεύω την εταιρεία, δεν έχουν να σκεφτούν τίποτα. Πάμε. Μπράβο. Θα πούμε ναι, σίγουρα. Τα ακούσαμε. Σίγουρα ναι. Μπράβο, παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει. Πάρα πολύ. Θέλω πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Μ' αρέσεις, αν και δεν με και το τρίτο Δημήτρη άκουσες, τώρα. να μην βάλεις το στοίχημα μαζί του. Τέλειο. Προσπάθησα να σε προωθήσω. Πάρα πολύ. Εγώ προσπάθησα. Θα σου κάνω discount 20%. Αυτό που... Εντάξει, το δέχομαι. Μέχρι και τελευταία στιγμή, δηλαδή, μας πεθάνανε. Τι deal κλείσατε? Δημήτρη, εσύ το ρώτησες πάρα πολλές φορές για να το καταλάβεις. Το αφήνω πάνω. Εγώ το κατάλαβα, αλλά το βασικό να σου πω, Σάκη, πιστεύω ότι κλείσαμε είναι ότι μας εμπιστευτήκαν αυτοί οι άνθρωποι να πάμε να κάνουμε το επόμενο βήμα για την πλατφόρμα μας. Μ' αρέσει. Είσαι πολιτικός εσύ. Καταλάβει τι κάναμε. Μπήκαν μαζί μας ο Λέων, full τεχνολογία, ο κύριος Οικονόμου που έχει τις άκρες για να πάμε Λατινική Αμερική που θέλουμε και ο άνθρωπος που είναι πίσω από το Fiverr, που έχει επενδύσει στο Fiverr. Που έχουμε κάνει το κλόνο για την Ελλάδα. Το Fiverr είναι μεγάλη εταιρεία και ήταν great investment για μας. Ξέρουμε το business model, ξέρουμε πώς δουλεύει. Τώρα με αυτά τα παιδιά μπορούν να κάνουν duplicate αυτό πάλι. Θα έχουμε δεύτερο win. Μπορεί και να το αγοράσει, δεν ξέρουμε. Δεν έχω καταλάβει τι κλείσαμε. Απλά μου είπε ο Δημήτρης, πες ναι. Σημασία έχει ότι πήραμε 75.000 ευρώ για 20%. Βρεσί, δεν πήραμε για 20%. Τι εννοείς? Η αξιολόγηση θα γίνει αργότερα. Άμα το φτάσουμε στα 5 εκατομμύρια το επόμενο fund, θα πάρουν άλλο ποσοστό. Κάτσε. Τώρα... Δεν κλείσαμε 20%. Συγγνώμη, παίρνουμε 75.000 χωρίς ποστό. Επειδή μας αγαπήσαν και μας εμπιστευτήκαν. Έλα, ρε φίλε. Είναι δυνατόν με τέτοιο χαμόγελο να λέγανε όχι? Πες μου αλήθεια τώρα.